Ναι. Ότι αναστήθηκαν καριέρες με την υπόθεση της Πιπερίκου φτάνει πια. Δηλαδή, όταν βλέπεις ότι όλοι πλέον ασχολούνται με αυτό και ότι υπάρχουν εκπομπές που ξεκίνησαν τη σεζόν με πονοψήφια και χτυπάνε ρεκόρ τηλεθέασης αυτή τη στιγμή, ακριβώς, λες, OK, υπάρχουν καριέρες που αναστήθηκαν. Κοίταξε, Τάσο, και γενικότερα, παιδιά, ήταν ένα γεγονός που συγκλώνησε όλο το Πανελλήνιο. Και συντονίζει ακόμα το Πανελλήνιο. Και ακόμα. Πολλές εξελίξεις και καθημερινά και συνέχεια. Νομίζω πρέπει να την αφήσουν αυτή την υπόθεση, τουλάχιστον οι ψυχαγωγικές εκπομπές, και να τις πιάσουν οι ενημερωτικές κυρίως, γιατί ο κόσμος χρειάζεται πλέον ψυχαγωγία μόνο. Παιδιά, εγώ πάλι διαφωνώ στο πώς έχει καταντήσει η κατάσταση. Ξεκίνησα από ένα πολύ σοβαρό θέμα που όλοι έχουμε ένα ενδιαφέρον να παρακολουθήσουμε αυτά τα υπόθεση με τα πρωτοφανή δεδομένα για τη χώρα μας. Αλλά να φτάσουμε σε σημείο να λέμε, όχι, είχε εξωσυζυγική σχέση ο άλλος, όχι, είχε ο ένας, είχε ο. Δηλαδή, κάπου ξεφεύγουμε από την ουσία που είναι η απώλεια των τριών παιδιών και μαθαίνουμε ότι κουτσοβολιό και δεν μας διαφέρει. Όχι. Έχω μια ένσταση. Δεν είναι ποινικά κολάσιμα αυτά που είπες, αλλά δείχνουν το χαρακτήρα και την ενοτροπία ενός ζεύγους, όπου μπροστά στις κάμερες έδειχνε ότι δεν συμβαίνει τίποτα, Χρήστο. Ναι, το ότι υπήρχε ψυχολογικό θέμα. Άκουσε, αυτό το κρίνει ο γιατρός αργότερα και θα το κρίνει και η δικαιοσύνη κατά πόσο υπάρχει θέμα γιατρού ή όχι. Εγώ λέω κάτι άλλο. Ότι ποινικά κολάσιμο δεν είναι κανένα από αυτά που προανέφερες, δείχνουν όμως χαρακτήρα και ότι περνούσαν προς τα έξω. Και κλείνει και αυτή η παρένθεση. Τώρα, όποιος έχτισε καριέρες, έχτισε και όποιος μπορεί να τις κρατήσει, αλλάζοντας το στυλ των εκπομπών και κάνοντας το πιο κοινωνικό, αλλά δεν μιλάει μόνο για τις ψυχαγωγικές. Εγώ έχω στο μυαλό μου μία εκπομπή που θα το πω, δεν είναι. Η Τατιάνα ξεκίνησε με μονοψήφια παιδιά. Ναι. Και όταν άρχισε να ασχολείται με αυτό το θέμα, είναι η πρώτη στη ζώνη της. Ισχύει αυτό που λες, Τάσο. Καταλάβει, δεν μιλάμε μόνο για ψυχαγωγικές εκπομπές. Η Τατιάνα, από τη μέρα που βέβαια έχει πολλά αποκλειστικά, πρέπει να πούμε. Ναι. Κάνουν καλή δουλειά. Κάνουν πολύ καλή δουλειά. Δεν ακυρώνουν τη δουλειά, γιατί αυτή την εποχή, επειδή το παρακολουθώ στενά όλα αυτά, η Τατιάνα βγάζει όλες τις τηλεφωνικές, όλα τα μηνύματα, ακόμη και φωτογραφίες μέσα από το νοσοκομείο που δεν έχει κανένας. Γίνεται πολύ καλή δουλειά. Αλλά βοήθησε και στα νούμερα τηλεθέαση. Και το κλείνουμε αυτό το θέμα και πάμε και σε κάτι πιο ευχάριστο. Στον Στέλιο Κουρδουνάρη, τον καλό μου το